Καλώς ήρθατε στο σημερινό Masterclass. Σήμερα θα μάθουμε πώς κόβουμε τα λαχανικά ανάλογα με τη χρήση τους και το σκοπό που τα προορίζουμε, δηλαδή το πώς θα τα μαγειρέψουμε. Καταρχήν πρέπει να μιλήσουμε για τα μαχαίρια. Τα μαχαίρια είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο, το οποίο πρέπει να είναι καλοακονισμένο και πρέπει να είναι στο σωστό μέγεθος. Εδώ έχουμε ένα μεγάλο μαχαίρι, το οποίο θα μας βοηθήσει να κόψουμε τα λαχανικά. Και εδώ έχουμε ένα μικρό μαχαίρι, το οποίο θα μας βοηθήσει να τα καθαρίσουμε. Μαχαίρι λαχανικών και μαχαίρι ασέ. Ξεκινάμε. Όλες οι μεσογειακές συνταγές ξεκινάνε με ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Ψιλοκομμένο κρεμμύδι σημαίνει κοπή ασέ. Πάμε να σας δείξω λοιπόν πώς γίνεται. Παίρνουμε ένα κρεμμύδι το οποίο το έχουμε καθαρίσει. Κόβουμε στη μέση και πολύ προσεκτικά αρχίζουμε και χαράζουμε κατά μήκος. Δηλαδή έτσι. Πολύ βασικό είναι να προστατεύσουμε τα δάχτυλά μας, το οποίο σημαίνει τι? Μαζεύουμε τα δάχτυλα προς τα μέσα και το μαχαίρι απλά ακουμπάει στο μεσαίο δάχτυλο. Με αυτόν τον τρόπο. Πάμε λοιπόν να κόψουμε. Πολύ προσεκτικά, η κίνησή μας είναι αυτή εδώ. Όταν νιώσουμε λίγο πιο σίγουροι για αυτό που κάνουμε, μπορούμε να αυξήσουμε και ταχύτητα. Για την ώρα, ας το κάνουμε σιγά σιγά. Τώρα κόψαμε το κρεμμύδι, αλλά δεν το ψιλοκόψαμε ακόμα. Για να το ψιλοκόψουμε πάρα πολύ, κρατάμε τη μύτη του μαχαιριού και απλά ανεβοκατεβάζουμε πολύ σταθερά το μαχαίρι πάνω κάτω. Με αυτόν τον τρόπο. Όσο το κάνουμε αυτό, τόσο πιο πολύ ψιλοκόβεται το κρεμμύδι. Για να είμαστε σίγουροι ότι όλα τα κρεμμύδια έχουν κοπεί σωστά, απλά μαζεύουμε, συγκεντρώνουμε, ξανακρατάμε τη μύτη του μαχαιριού και μετά ανεβοκατεβάζουμε με τον ίδιο τρόπο πάλι το μαχαίρι. Μέχρι να έρθει το επιθυμητό, δηλαδή το ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Είναι πάρα πολύ απλό. Θέλει λίγο πρακτική και μετά μόλις αποκτήσει τη σιγουριά, έρχεται και η ταχύτητα. Ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Ασέ. Πάμε λοιπόν να δούμε και την επόμενη κοπή. Η επόμενη κοπή λέγεται μινσέ. Όλοι τη γνωρίζουμε, την έχουμε δει. Απλά στα ελληνικά θα μπορούσαμε να πούμε λεπτά κομμένο. Εμισέ σημαίνει λεπτοκομμένο, σε λεπτές φέτες. Αυτή την κοπή θα τη συναντήσουμε πάρα πολλές φορές σε σαλάτες που παίρνουμε το κρεμμύδι, το μαρινάρουμε και το χρησιμοποιούμε σε μια σαλάτα ή ακόμα και σε κάποιες σάλτσες με άλλα λαχανικά τα οποία το συνοδεύουν. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή την κοπή. Παίρνουμε ένα κρεμμύδι καθαρισμένο και το κόβουμε στη μέση. Κόβουμε και το κοτσάνι και μετά έχουμε δύο επιλογές. Στην περίπτωση που θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε, παραδείγματος χάρη, σε μια σαλάτα, το κόψιμο γίνεται από αυτήν τη μεριά. Δηλαδή, σύμφωνα με τους κύκλους που σχηματίζονται στο κρεμμύδι. Σε άλλη περίπτωση, αν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε σε ένα φαγητό, θα μπορούσαμε να το κόψουμε και σύμφωνα με τα νερά του. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Μετά, αφού κάνουμε το πρώτο κόψιμο, το τουμπάρουμε για να έχουμε καλύτερο έλεγχο και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Μέχρι να τελειώσει το κρεμμύδι. Ο πρώτος τρόπος, σύμφωνα με τα νερά, και ο δεύτερος τρόπος. Βλέπετε τη διαφορά. Ο πρώτος τρόπος και ο δεύτερος τρόπος. Και τα δύο εμισέ. Ανάλογα λοιπόν πού θα το χρησιμοποιήσουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν την επόμενη κοπή. Ένα άλλο υλικό το οποίο χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στην κουζίνα είναι ο μαϊντανός. Πολλοί δεν τον κόβουν σωστά. Γιατί το κόβουν με τέτοιο τρόπο που το ταλαιπωρούν. Το ταλαιπωρούν, μαυρίζει και πολλές φορές χάνει και τα υγρά του. Χάνει δηλαδή το νερό. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς το κόβουμε σωστά.
Παίρνουμε ένα ματσάκι μαϊντανό, το οποίο το έχουμε πλύνει, το έχουμε καθαρίσει και το έχουμε στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Το τοποθετούμε κάτω, μαζεύουμε τα φύλλα του πολύ όμορφα και το στρίβουμε ελαφρώς. Ξεκινάμε με το κοτσάνι δεξιά, αν είμαστε δεξιόχειρες. Αλλιώς αριστερά, αν είμαστε αριστερόχειρες. Ανάλογα που κρατάμε και το μαχαίρι. Πάμε λοιπόν και ακουμπάμε το μαχαίρι με τη μύτη πάνω στο ξύλο κοπής και πηγαίνουμε με πολύ χαλαρές κινήσεις, για αρχή βέβαια, και απλά κόβουμε προς τα μπροστά. Αφαιρούμε το κοτσάνι και κρατάμε με τα δάχτυλά μας, μαζεύοντας και στρίβοντας παράλληλα το ματσάκι. Και ξεκινάμε. Σέρνουμε το μαχαίρι πάνω στο μαϊντανό, με αυτόν τον τρόπο. Και ψιλοκόβουμε. Εάν το κάνουμε πολύ προσεκτικά, δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για τίποτα. Εφόσον φτάσαμε λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο, πάμε με την ίδια φιλοσοφία που κόβουμε και το ασέ και κρατάμε κάτω το μαχαίρι σταθερά και αρχίζουμε και το κόβουμε σε πιο μικρά κομμάτια. Μέχρι δηλαδή να είμαστε ικανοποιημένοι με το πόσο λεπτό και πόσο μικρό θα είναι το κόψιμό του. Ακούνε μερικές κινήσεις, ίσα-ίσα, για να φτάσουμε σε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Καλό είναι να έχουμε ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι, γιατί αν δεν είναι κοφτερό το μαχαίρι, τότε ο μαϊντανός θα αρχίσει να βγάζει νερά, γιατί θα το μασάει εντός εισαγωγικών. Δεν θα το κόβει πολύ καλά. Αυτός λοιπόν είναι ο σωστός τρόπος για να κόψει το μαϊντανό. Αν δεν το χρησιμοποιήσουμε αμέσως, μπορούμε να το βάλουμε σε ένα μικρό μπολάκι, να το σκεπάσουμε πάρα πολύ καλά με μία διαφάνεια και να το κρατήσουμε στο ψυγείο για κάποιες ώρες μέχρι να το χρησιμοποιήσουμε για το φαγητό μας. Η επόμενη κοπή που θα δούμε είναι το ζουλιέν. Ζουλιέν σημαίνει ότι κόβω κάτι σε μικρά λεπτά μπαστούνάκια. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση θα χρησιμοποιήσω μία πιπεριά. Απαιτεί λίγο παραπάνω προσοχή στο χειρισμό του μαχαιριού, γιατί είναι μια κοπή η οποία είναι πολύ ντελικάτη. Κόβουμε το λαχανικό σε φέτες. Κατά αυτόν τον τρόπο. Το τοποθετούμε στην επιφάνεια του ξύλου και με τον ίδιο τρόπο πάντα προστατεύοντας τα δάχτυλά μας, ξεκινάμε από την κορυφή του λαχανικού και καταλήγουμε στο τέλος. Με αυτόν τον τρόπο. Όλα τα λαχανικά που κόβουμε πρέπει να έχουν ακριβώς το ίδιο μέγεθος. Και φυσικά το ίδιο πάχος. Αυτή είναι και η ομορφιά. Μικρά μπαστούνάκια, λεπτά. Πάμε στο επόμενο. Εσκαλόπ. Εσκαλόπ είναι ο πλάγιος τρόπος κοπής. Αυτόν τον τρόπο κοπής θα το συναντήσουμε όχι μόνο στα λαχανικά, αλλά και σε διάφορα υλικά, όπως το ψάρι και το κρέας. Έχουμε ακούσει για τα χοιρινά σκαλοπίνια. Αυτό είναι μια ιταλική συνταγή που κόβεται το χοιρινό κρέας κατά αυτόν τον τρόπο, πλαγίως και σε πλατιές φέτες. Γενικότερα, αυτός είναι ένας τρόπος κοπής όταν θέλουμε να είναι σε πλατή μέγεθος και να φαίνεται το υλικό μας. Πολλές φορές τα λαχανικά που τα κόβουμε με αυτόν τον τρόπο τα κάνουμε και σχάρας. Θα πάρουμε μια κίτρινη πιπεριά, θα βγάλουμε το πρώτο κομμάτι και λίγο το πίσω κομμάτι. Μέσα η πιπεριά φυσικά έχει σπόρια, γι' αυτό και εμείς θα κόψουμε γύρω-γύρω από αυτά τα φιλέτα, ας το πούμε, της πιπεριάς. Βάζουμε τα κομμάτια κάτω και κόβουμε πλαγίως, σε ακανόνιστα πλάγια σχήματα. Εσκαλόπ. Τέτοιο τρόπο κοπής χρησιμοποιούμε όταν περνάμε και τα σουβλάκια. Δηλαδή, έχουμε το κρέας, έχουμε το λαχανικό και περνάμε ανάμεσα από κρέας και λαχανικά. Αυτός είναι ο τρόπος κοπής. Εσκαλόπ. Σήμερα ολοκληρώσαμε το πρώτο μέρος από τις βασικές κοπές λαχανικών, οι υπόλοιπες στο επόμενο Masterclass. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό Masterclass. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου. Σας περιμένω στο επόμενο.